χόλι υφασμάτων από την Αμερική. Επειδή μου το ζητήσατε, ένας για την ακρίβεια, αλλά ήθελα να νιώσω λίγο influencer, ήρθε η ώρα να σας δείξω τα υφάσματα που έφερα από την Αμερική. Θα ξεκινήσω με αυτά που είμαι σίγουρη ότι όσες έχετε παιδάκια περνάτε φάση Stitch, Lilo and Stitch, γλυκά διάφορα. Το αγαπημένο μου αυτό εννοείται που έχει τους ανανάδες πάνω. Θα γίνουν στέκες και σκράντσες. Συνεχίζω με τα ροζ καρδούλες. Ρίξτε μια ματιά. Το αγαπημένο μου αυτό. Και δεύτερο αγαπημένο αυτό. Ελαστικό, μπορεί να γίνει και κορδέλα παιδική και σκράντσι. Τρία γλυτεράτα που είχα και παλιότερα, αλλά μου τα έχετε εξαντλήσει και τα δύο. Οπότε τα ξαναπήρα. Δύο αγαπημένα λεοπάρ. Αυτό το είχα και αυτό παλιότερα, το εξαντλήσατε, το ξανάφερα. Και αυτό φανταστικό. Λεοπάρ μινί. Κόκκινο μυκί. Και άλλο να σας δείξω, δύο βελουτέ. Πασχαλινά, ανοιξιάτικα. Αυτό είναι ελαστικό γιατί έχει κορδέλα. Αυτό. Ένα πολύ ωραίο που ελαστικό. Και τέλος, το αγαπημένο μου για το καλοκαίρι. Άστα εκεί. Για πείτε μου, ποιο ήταν το δικό σας αγαπημένο.